Το Ιμαρέτ διαδραματίζεται σε μια πόλη της Ελλάδας, την Άρτα, από το 1854 μέχρι το 1882 επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ένα Ελληνόπουλο και ένα Τουρκόπουλο, ο Λιόντος και ο Νετζίπ, γεννιούνται την ίδια νύχτα και μια δυνατή φιλία ξεκινά από τα παιδικά τους χρόνια. Διηγούνται διαδοχικά όσα έζησαν σε ήρεμους καιρούς αλλά και σε καιρούς εντάσεων, για να φανεί πώς αδένουν τους ανθρώπους, πότε αναφύεται η διχόνοια και ο φανατισμός, πώς βλέπουν οι δύο φίλοι, ο καθένας από τη δικιά του σκοπιά, καταστάσεις, γεγονότα και νοοτροπίες. Αναμφίβολα, αυτά που τους δένουν είναι πολύ περισσότερα από όσα τους χωρίζουν. Γελούν ή θυμώνουν με τα ίδια πράγματα, πονάνε, στεναχωριούνται, χαίρονται, διασκεδάζουν και ονειρεύονται με τον ίδιο τρόπο. Ο έρωτας αγγίζει με την ίδια δύναμη την ψυχή τους. Τους δένει ο τόπος που γεννήθηκαν, αγαπούν και οι δυο με πάθος την πόλη τους, ενώ η διαφορετική θρησκεία δεν στέκεται εμπόδιο στη φιλία τους. Πέρα από τους δύο φίλους βλέπουμε τις δύο μανάδες, τη Σαφιγέ και την Αγνή, που το μητρικό τους φίλτρο υπερισχύει κάθε εθνικιστικού ή θρησκευτικού φανατισμού. Επίσης τη σαγηνευτική Καλίλα, η οποία χορεύει στα καφέ Αμάν, τον Μπεχζάτ, το πρότυπο του ελεύθερου ανθρώπου και της δημιουργικής έκφρασης, την Αγγελινή και την Αναστασία, που συνάπτουν ερωτικό δεσμό με μουσουλμάνους, σπάζοντας και σε αυτόν τον τομέα τις διαχωριστικές γραμμές, τους δίδυμους Εβραίους Ιωσέφ και Μεναχέμ, καθώς και τους φανατικούς που υπάρχουν ανάμεσα στους Έλληνες και στους Τούρκους. Μαζί με τις περιπέτειες, τις παιγνιώδεις φάρσες των δύο φίλων, τους απρόβλεπτους ερωτές τους, μια δολοφονία μυστήριο και γενικότερα τη μυθοπλασία του Ιμαρέτ, αναπαριστάνεται η καθημερινή ζωή εκείνης της εποχής. Ενδεικτικά αναφέρω το Ρωμιοπάζαρο και το Τουρκοπάζαρο, τα χωριά των κολύγων, ο τρόπος ίσπραξης του Ήμωρου, το μέρος της σοδιάς που λάβαιναν οι τσιφλικάδες με μεγαλύτερο τον Έλληνα Καραπάνο, τα σχολεία κάθε φυλής, τα χαμάμ, οι καφενέδες, οι χωροεσπερίδες, ο Καραγκιόζης, οι συγκρούσεις των Ελλήνων και των Εβραίων εμπόρων, οι ληστές στον κάμπο και στα βουνά, οι μπαντίδος, μάγκες της εποχής, παραδοσιακά παιχνίδια όπως ο Πετροπόλεμος και πολλά άλλα. Εκείνος που κλέβει την παράσταση στο Ιμαρέτ είναι ο παππούς Ισμαήλ, του οποίου κάθε κουβέντα αποτελεί απόσταγμα σοφίας. Ο Ισμαήλ Μπέης στέκεται πέρα από πάθη και μυσαλλοδοξίες και υπομένει τις αλλαγές με στοικότητα και γνώση. «Κάθε μάνας γένα πεσκέσει του θανάτου», λέει ο παππούς Ισμαήλ. Δηλαδή ότι η ύπαρξή μας δεν είναι παρά ένα στιγμιαίο πέρασμα μπροστά στον αδιφάγο χρόνο και δεν πρέπει να δηλητηριάζουμε τη ζωή μας με μικροπρεπείς συμπεριφορές, αδικίες, έχθρες και μίση. Βαθύτατα ανθρωπιστής διακηρύσει. Ένα Ιμαρέτ είναι η γη, το Ιμαρέτ του Θεού, και εμείς οι φτωχοί, τα ορφανά και οι ταξιδιώτες της ζωής που μας φιλοξενεί. Μας τρέφει, ανοίγει την αγκαλιά του, μας δέχεται και μας επιτρέπει να απολαύσουμε και να χαρούμε τη ζωή. Και εμείς θαρούμε πως το διαφεντεύουμε, το μοιράσαμε. Είπαμε, αυτός ο τόπος δικός μας, εκείνος δικός σας. Κι ύστερα ορμήσαμε ο ένας τον τόπο του άλλου, χωρίς να νογάμε ότι δεν ανήκει σε κανέναν. Μας άφησε ο Θεός αυτό το Ιμαρέτ να το διαχειριστούμε και εμείς αρπάζουμε, κλέβουμε, αδικούμε, εκμεταλλευόμαστε, διεκδικούμε όλο και περισσότερα μέχρι τη στιγμή που θα επιστρέψουμε το τομάρι μας εκεί όπου ανήκει, στο χώμα. Με δύο λόγια, το μεγαλύτερο μήνυμα του Ιμαρέτ, πέρα από το μαγικό ταξίδι του λόγου και της φαντασίας και τον ύμνο στη φιλία, είναι η ανθρωπιά.